Ήρθε η ώρα, κυρίες και κύριοι, να υποδεχθούμε έναν ιδιαίτερο καλεσμένο, που όμως έχει πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις και τις εκφράζει πάντα έτσι με ιδιαίτερο ύφος. Κοντά μας είναι ο κύριος Απόστολος Μπαρμπαγιάννης. Τι κάνετε? Γεια σας. Είστε καλά? Μια χαρά. Νομίζω είναι πολύ σοβαρή η επικαιρότητα για να τη σχολιάζουν μόνο άνθρωποι που είναι σε payroll. Όχι. Σύμπας. Οπότε σχολιάσουμε κι εμείς. Μιλάμε στον ελληνικό. Εδώ μιλάμε στον ελληνικό, ναι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε στον ελληνικό. Πώς διάβασες εσύ τη συνέντευξη του Πρωθυπουργού που είπε ότι πρέπει να αποφευχθεί η κοινωνική ζούγκλα? Ναι, ήταν σκληρή αυτοκριτική για την κυβέρνηση αυτή. Μεγάλη παραδοχή από τον Πρωθυπουργό ότι πρέπει να σταματήσει η κοινωνική ζούγκλα, γιατί το έχουν παραξηλώσει όντως οι κυβερνώντες. Νομίζω ότι δεν προσπαθούσε να πει αυτό. Όχι. Όχι, νομίζω ότι προσπαθούσε να πει ότι. Ας πει κάποια στιγμή αυτό που πρέπει να πει. Ότι δεν όμως υπήρχε καμία συγκάλυψη. Ακόμα το λέμε αυτή την καραμέλα, τη λέμε ακόμα. Ναι, εντάξει. Είναι αυτό με την καχυποψία που είπε κτλ. Δεν βοηθάει και πολύ στην μη καχυποψία. Ναι. Ας κάνουμε μια δημοσκόπηση, αν πιστεύει, που γίνονται νομίζω. Οι δημοσκοπήσεις από τις 19 Γενάρη και μετά είναι πάνω από 70%. Πάνω από 70%. Εντάξει, αλλά η δημοσκοπήσεις, τέλος πάντων, ένας αριθμός. Δεν νομίζω ότι έξω, αν κάνει κάποιος βόλτα στην κανονική ζωή, όχι στα σαλόνια, στην κανονική ζωή που δεν πιστεύει ότι έχει γίνει συγκάλυψη. Και ακόμα γίνεται και προσπαθούν να μαζέψουν, να μπαλώψουν. Μήπως είσαι μονικά καχύποπτος? Ναι, είμαι εδώ. Εγώ είμαι έτσι κι αλλιώς. Εκπεπιθήσεως και από επάγγελμα. Αλλά γίνεται να μην είναι κάποιος καχύποπτος με όλα αυτά που βλέπει. Αν κάποιος έχει ένα ηθικό πλεονέκτημα, για να θυμηθούμε και τα παλιά, αυτός δεν είναι ο Πρωθυπουργός. Γιατί δεν είναι? Αυτοί είναι οι γονείς. Έκανε ό,τι μπορούσε. Δηλαδή, ανάμεσα στους γονείς και στον Πρωθυπουργό, ποιος μπορεί να έχει ένα ηθικό πλεονέκτημα? Ποιος μπορεί να σκεφτούμε ότι έχει δεύτερες βλέψεις για κάτι? Όχι αυτά που λένε για την Καριστιανού ή χαζομάρες, ότι μπορεί να έχει πολιτικές βλέψεις. Άλλος θέλει να γλιτώσει τον πισινό της κυβέρνησης και το δικό του για να εξαντληθεί μια τετραετία ή να έρθει και μια επόμενη, whatever, τέλος πάντων. Από την άλλη, κάτσε βρε Αποστόλη, εγώ να πάω με το δικό σου επιχείρημα. Από την άλλη όμως, και η αντιπολίτευση δεν τα καταφέρνει ακριβώς να δημιουργήσει εκείνα τα πολιτικά γεγονότα ή να καταθέσει τις προτάσεις εκείνες που θα αλλάξουν το πώς προχωράει αυτή η υπόθεση. Φαντάζομαι εννοείς την αξιωματική αντιπολίτευση, γιατί βλέπουμε προτάσεις, άλλο αν παίζονται από τα κανάλια, αν ακούγονται. Υπάρχει και ένα κομμάτι αντιπολίτευσης που κάνει και πιο σοβαρή δουλειά. Τώρα από την αξιωματική αντιπολίτευση, προφανώς είναι ένας που περιμένει πότε θα αδειάσει η θέση. Μιλάς για λογική έτσι και προσέγγιση όριμου φρούτου? Προφανώς τώρα. Ο Ανδρουλάκης βγήκε πρόεδρος στο κόμμα του έτσι. Δηλαδή, απλά επειδή άδειασε μια θέση και. Όχι. Τι, βγήκε ο μεγάλος νικητής. Υπήρξε κάλπη. Μπράβο, υπήρξε κάλπη, ναι, δεν λέω. Αλλά επειδή δεν νίκησε, κάποιος άλλος βγήκε. Έτσι θα βγήκε πρωθυπουργός κάποια στιγμή ο Ανδρουλάκης. Ελείψει άλλο. Μάλιστα. Σε ένα τρίτο όνειρο, τέλος πάντων, βγήκε πρόεδρος, σε ένα τρίτο όνειρο θα βγήκε πρωθυπουργός. Εσύ πώς θεωρείς ότι θα τελειώσει αυτή η υπόθεση με τα Τέμπη? Να έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη ότι θα την αποδώσει? Τώρα αυτή η κοινωνική ζούγκλα νομίζω ξεκινάει και από εκεί. Ή έχει λόγο και η δικαιοσύνη σε αυτή την κοινωνική ζούγκλα. Δεν νομίζω ότι κρατάει ακόμα την αξιοπιστία της η δικαιοσύνη μετά από όλα αυτά που βλέπουμε. Να λέει στην Καριστιανού πηγαίνετε να προσευχηθείτε για να περάσει ο πόνος και όλα τα άλλα που καλύπτονται, συγκαλύπτονται. Η κοινωνική ζούγκλα είναι ο Τασούλας να είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι κοινωνική ζούγκλα? Γιατί είναι κοινωνική ζούγκλα για όλα αυτά που παρακολουθούμε. Γιατί όταν βγαίνει ένας βουλευτής, εν ενεργεία βουλευτής, πρόεδρος της Δημοκρατίας, αυτό είναι κοινωνική ζούγκλα. Ναι. Δεν είναι ένας αποδεκτός, είναι ένας που θα μπορέσει εύκολα να συντηρήσει σαν κέντρο χειραψίας. Ναι, αλλά και οι άλλοι δεν κατάφεραν να βρουν ένα πρόσωπο μέγαρο να το προτείνουν. Οι άλλοι δεν κατάφεραν να βρουν ένα κοινό πρόσωπο να το προτείνουν. Διάφορα πρόσωπα. Διάφορα πρόσωπα, όπως το λες. Διάφορα πρόσωπα, ναι. Εννοείς όλοι μαζί συντεταγμένα? Ότι θα περίμενα σε μια περίοδο που η κυβέρνηση έχει μια φθορά, η αντιπολίτευση να καταφέρνει να πηγαίνει την κουβέντα λίγο παραπέρα. Εκείνοι καταφέρουν να μαλώνουν μεταξύ τους. Η αντιπολίτευση, η αξιωματική, φαντάζομαι, λες, και η πρώην αξιωματική. Στα αριστερά του κέντρου, γιατί στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Μην τα αφήνεις ανοιχτό και σε πιάζει ζωή στο στόμα της. Γι' αυτό σου λέω. Πες το πιο συγκεκριμένα για να είναι πιο καλά τα πράγματα. Με τη ζωή και το κουκουέ τι έχει γίνει? Τι έχει? Υπάρχει μπιφ? Υπάρχει ένα μπιφ τώρα από ό,τι βλέπω. Εντάξει, η ζωή είναι και δικηγόρος, τα έχει πιο εύκολα όλα αυτά έτσι κι αλλιώς με τις μηνύσεις κτλ. Εντάξει, τώρα αυτοί οι τραμπουκισμοί και αυτά οι εντυπωσιασμοί, ζούμε από την εποχή του Βαρουφάκη μέχρι σήμερα. Ποιος είναι πιο νάρκισσος, είναι λίγο αστείο. Ναι. Ενώ γίνονται τόσα πράγματα και να μιλάμε για 57 νεκρούς που κάποιοι κρύβουν και δεν γίνεται επί της ουσίας. Δεν λέω.
έχει σωστές ερωτήσεις η ζωή, ξέρει την υπόθεση. Ξέρει την υπόθεση, την αγνοεί επιδεικτικά ο Πρωθυπουργός. Αλλά δεν νομίζω ότι έχουν οι εντυπωσιασμοί χώρο σε όλο αυτό. Και τώρα έκανε μήνυση στην Κανέλη, ναι και. Στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, που φαίνεται ότι υπάρχει και. Τα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας είναι η Νέα Δημοκρατία. Τα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Είναι η Νέα Δημοκρατία και οι εκολαπτώμενες πατερίτσες. Ναι, εκεί είναι όλοι αυτοί. Θεωρείς ότι είναι πατερίτσα. Κοινωνική ζούγκλα είναι. Η ελληνική λύση και η φωνή λογικής. Δεν θέλω να σε ταράξω. Δεν θέλω να πέσει από τα σύννεφα. Ενδεχομένως κάποιος κακοπροαίρετος να το έλεγε αυτό. Μάλιστα. Κοινωνική ζούγκλα επίσης είναι να εκπροσωπούν και να προσπαθούν να βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά και να μου πάρεις το τραπέζι και μου το μετακινήσεις συνέχεια. Το παίρνω. Και να κάνουν το άσπρο μαύρο ο αντικαταστάτης του Μιχαλολιάκου στην ΕΠΕΝ. Ο τηλεπολιτής. Σε μια κανονική ζωή δεν θα ήταν αυτοί να βγάζουν και να κάνουν τους σοβαρούς. Αυτό είναι η κοινωνική ζούγκλα. Μάλιστα. Εσύ πότε ξεκινάς το Σταυρό του Νότου παραστάσεις? Την Τετάρτη τώρα. Αυτή την Τετάρτη στο Σταυρό του Νότου, κεντρική σκηνή. Αυστηρός ακατάλληλη λέγεται η παράσταση. Το ακατάλληλο είναι με όμικρον γιώτα. Μάλιστα. Άλλη είναι ακατάλληλη. Ναι. Ωραία. Και έχω καλεσμένη την Κατερίνα Βρανά. Είναι υπέροχη η Κατερίνα Βρανά. Είναι stand-up comedian φοβερή, με πολύ ενδιαφέρον χιούμορ. Είχα πάει στο show της. Πλούσιο θέαμα, σατυρική παράσταση, αμιγώς πολιτική σάτυρα, με ζωντανή ορχήστρα και όλα αυτά στο Σταυρό του Νότου από αυτή την Τετάρτη και τις Τετάρτες μέχρι τον Απρίλιο. Θα έρθω να σε δω. Και έτσι να κλείσουμε για τα viral, για τα τσιτάτα που κάνει και ο Πρωθυπουργός και ζούμε στην όλη αυτή του TikTok. Κοινωνική ζούγκλα είναι αυτή η δικτατορία κατά της λογικής. Είναι αυτή που βέβαια φαντάζομαι δεν έχουν και αλλεργία αυτοί που εκπροσωπούν την κυβέρνηση στον όρο δικτατορία. Αυτοί που βγαίνουν στα κανάλια, αλλεργία δεν νομίζω ότι έχουν. Οπότε αυτό ζούμε. Μια δικτατορία κατά της λογικής. Ένα πραξικόπημα κόντρα στην αλήθεια. Μάλιστα. Αποστόλης Μπαρμπαγιάννης, κυρίες και κύριοι. Δεν θέλω Σαρδάμ στο όνομα, δεν σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αποστόλης Μπαρμπαγιάννης ξεκινά την Τετάρτη στο Σταυρό του Νότου παραστάσεις. Αυστηρός ακατάλληλη με όμικρον γιώτα. Να πάτε, θα πάω κι εγώ. Εμείς πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε με πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Λίγο πολιτική και άλλα πολλά.